Ξεκαθαρίζει βέβαια ότι δεν έχει κάτι ερωτικό, δεν έχει συνέστημα ερωτικό για τη Σταυρούλα. Και το ξεκαθαρίζει. Όχι μόνο αυτό, είπε τώρα ότι η σχέση μας είναι καθαρά φιλική. Ναι. Το ξεκαθαρίζει, κατά τη γνώμη μου και τη δική μου έτσι εκτίμηση, για κάποιον συγκεκριμένο λόγο που θα τον ανακαλύψουμε όλοι στο τέλος, στην τελευταία του φράση του βίντεο που έρχεται. Λοιπόν, σε όλο το παιχνίδι έλεγες ότι ο πιο δικός σου άνθρωπος είναι η Μαριαλένα. Είπες, ας πούμε, ότι εγώ θέλω να κερδίσει τη Σταυρούλα. Και γιατί δεν θες να κερδίσει ο δικός σου άνθρωπος που είναι η Μαριαλένα? Και εφόσον οι αριθμοί λένε ότι ο Σάκης και η Σταυρούλα είναι οι καλύτεροι παίχτες, είπα τη Σταυρούλα γιατί πιστεύω ότι το αξίζει. Δεν θα έλεγα τη Μαριαλένα, γιατί η Μαριαλένα πιστεύω ότι εφόσον έχει το αγόρι της, έχει ένα μικρό προβάδισμα στο θέμα της, πώς να το πω, στο θέμα της διαβίωσης. Είναι πιο εύκολη η διαβίωση όταν έχεις τον δικό σου άνθρωπο μέσα, πόσο μάλλον το αγόρι σου ή το κορίτσι σου. Η Μαριαλένα με απογοήτευσε πάρα πολύ. Εκείνη τη φορά με απογοήτευσε όταν με έβαλε στην ίδια ζυγαριά με τη Μελίνα και επέλεξε τη Μελίνα μόνο και μόνο για να προστατεύσει τον εαυτό της, για να μην βγει αν χάναμε την επόμενη ασυλία προτινόμενη. Με στεναχώρησε πάρα πολύ η στάση της. Η Μελίνα μόλις βγήκε και σε ερώτηση τι τρέχει τελικά με σένα και τη Μαριαλένα, απάντησε ότι όποιος έχει τη μύγα μοιάζει. Καλά, εντάξει. Αν έχει, επειδή έχει κάνει κάτι τέτοιο, το έμαθα. Mm. Είναι τελείως, δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίσω τώρα αυτό. Όταν ξέρεις ότι μια κοπέλα έχει το αγόρι της εκεί πέρα και εσύ κάθεσαι και διαδίδεις ή λες ότι κάτι τρέχει με τον Κωνσταντίνο, για μένα είναι τέρμα ανήθικο. Εντάξει, η Μελίνα έχει μια αιμονή μαζί μου από την πρώτη μέρα που μπήκαμε σε αυτό το παιχνίδι. Γιατί? Αν μίλαγα με... Δεν έχω καταλάβει το λόγο ακόμα, ή μπορώ να καταλάβω και δεν θέλω να το πω. Αλλά με όποια κοπέλα και αν μίλαγα, μετά από μια εβδομάδα υπήρχε πρόβλημα. Είτε με την κοπέλα είτε με μένα. Δηλαδή, μίλαγα με τη Μαριαλένα, είχαμε θέμα εγώ και η Μαριαλένα. Καλά, με τη Σταυρό δεν θα το αναλύσω παραπάνω. Θυμάστε τι έχει γίνει με τις κουβέρτες, δεν θα κοιμηθείς εδώ δίπλα σα. Δηλαδή, τώρα μιλάμε για πράγματα τα οποία ήταν εξωπραγματικά. Δηλαδή, την πείρασε πάρα πολύ ιδιαίτερα όταν έκανα παρέα με γυναίκα. Κάθε παίκτης που βγαίνει, καλώς τα λέει, αλλά το θέμα να υπάρχει και ο αντίλογος. Εγώ δεν μπορούσα να πιστέψω στον εαυτό μου, οπότε ο καθένας μπορούσε να πει ότι θέλει και να δημιουργήσει όποια εντύπωση θέλει προς το κοινό. Που στην ουσία ίσως και το πλήρωσε κιόλας από ό,τι καταλαβαίνω. Αλλά δεν πειράζει, κανένα απολύτως πρόβλημα. Τέλος πάντων, πάμε παρακάτω. Όταν μπήκε το παραβάν, στην ουσία ήσουν αυτός, εσύ αυτός που έβαλε το παραβάν. Ναι. Και από ό,τι κατάλαβα, σχολιάστηκε και άσχημα αυτό έξω. Ναι, γιατί μετά πήγες εσύ στο. Πήγες ναι, με την μπλε ομάδα. Γενικά ο Κόρο με τα πράγματά του ήταν πολύ. Πώς να το πω, ήταν πολύ περίεργος. Δεν ήθελα να του πειράζω τα πράγματα. Έβαλα εγώ αυτό το παραπάνω. Δεν πίστευα ποτέ ότι θα το πάρει ο κόσμος ή η μπλε τόσο στραβά. Στο τέλος, επειδή ήμουν δυσαρεστημένος από κάποιες συμπεριφορές των κόκκινων. Δεν είναι ότι πήγα στους μπλε και έκατσα. Συνέχισα την παρέα που έκανα off camera με τους μπλε.